Πάμε τώρα στο μέτωπο των αυτοδιοικητικών εκλογών. Η αντίστροφη μέτρηση έχει ξεκινήσει. Από αύριο ξεκινά επίσημα και η προεκλογική περίοδος για τους Δήμους και τις Περιφέρειες σε ολόκληρη την ελληνική επικράτεια. Καλησπέριζω τον Δήμαρχο και εκ νέου υποψήφιο Δήμαρχο Μαλεβιζίου, τον κύριο Μενέλαο Μποκέα. Καλώς ορίσατε, κύριε Μποκέα. Καλησπέρα σας, κύριε Δασκαλάκη. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και νομίζω ότι οι τελευταίες ημέρες πριν τις αυτοδιοικητικές κάλπες, ειδικά για έναν αιρετό που έχει ήδη στο ενεργητικό του μία θητεία, κύριε Δήμαρχε, είναι και ημέρες απολογισμού. Θα ήθελα λοιπόν να μου πείτε τι είναι αυτό που μένει στην σκέψη του Μενέλαου Μποκέα, της Δημοτικής Αρχής του Μαλεβιζίου, για όλα αυτά τα οποία διαχειριστήκατε το χρονικό διάστημα που προηγήθηκε. Μέσα ήταν και η πανδημία. Προφανώς μέσα είναι και η πανδημία. Ζήσαμε πρωτοφανείς καταστάσεις, πολύ δύσκολη συγκυρία για όλους, για όλη την ανθρωπότητα και προφανώς για την τοπική αυτοδιοίκηση. Δήμοι σαν τους δικούς μας που στηρίζονται σχεδόν αποκλειστικά στα έσοδα από την τουριστική δραστηριότητα, καταλαβαίνετε ότι γονάτισαν οικονομικά. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα κρατήσω το ότι από αυτή την εμπειρία βγήκαμε πιο δυνατοί. Καταφέραμε να κρατήσουμε όρθιο το Δήμο, να τον ενισχύσουμε και σήμερα, μετά από 3 χρόνια, να μπορούμε να απολαμβάνουμε την πρώτη χρονιά ουσιαστικά που στο πρώτο εξάμεινο στην αναθεώρηση έχουμε θετικό ισοζύγιο στα έσοδά μας και άρα τη δυνατότητα να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα παραπάνω από τα ταμεία του Δήμου που σχετίζονται κυρίως με την καθημερινότητα του Δημότη, του πολίτη. Κρατάω το ότι η βασική μας δέσμευση, κύριε Δασκαλάκη, ήταν να μπορούμε να μιλήσουμε στο τέλος αυτής της τετραετίας για ένα Δήμο που θα αλλάξει βηματισμό, ένα Δήμο που θα γίνει ισχυρός, ένα Δήμο που θα συμμετέχει στο τραπέζι των εξελίξεων που τον αφορούν, που δεν θα περιμένει να ακούσει ποια είναι η απόφαση για τα βασικά ζητήματα που απασχολούν την περιοχή. Και αναφέρομαι στα ενεργειακά, αναφέρομαι στα αλληνοπεράματα, αναφέρομαι στη χερσαία ζώνη, αναφέρομαι στα θέματα που αφορούν οχλούς δραστηριότητες. Εχθές ανακοινώσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι απομακρύνεται, ότι λύγει η μίσθωση με την εταιρεία που μισθώνει ένα εμβληματικό ακίνητο του Δήμου Μαλεβιζίου στους κουμπέδες του πρώην Δήμου Τηλίσου. Και εκεί στόχος μας είναι, υπάρχουν προμελέτες για ένα ανοιχτό κέντρο πολιτισμού, για ένα ανοιχτό θέατρο. Μιλάω για έναν Δήμο που μπορεί πλέον να ατενίζει την επόμενη πενταετία, τα επόμενα χρόνια συνολικά, με ένα διαφορετικό βηματισμό, πιο σύγχρονος, πιο αποτελεσματικός. Μεγάλες διεκδικήσεις που πετύχαμε, όπως ανταποδοτικά, άλλαξαν τον δρόμο με τον οποίο πλέον ο Δήμος αντιμετωπίζεται από όσους θέλουν να επενδύσουν ή να επιβαρύνουν την περιοχή, να το πω έτσι απλά, κύριε Δασκαλάκη. Ανταποδοτικά που σχετίζονται και με την αλλαγή του έργου, 36 εκατομμύρια ευρώ, 11 εκατομμύρια ευρώ σε έργα, μελέτες, δράσεις που αφορούν όλο το Δήμο, όπως είναι ένα νέο νηπιαγωγείο εξαθέσιο στο Γάζι, όπως είναι το ένα τμήμα της Ελευθερίου Βενιζέλου, όπως είναι ανταποδοτικά που αφορούν την Αγία Πελαγία, γιατί επιλέξαμε μετά τις φωνικές πλημμύρες να ενισχύσουμε την καθημερινότητα της Αιγαίας Πελαγίας με ένα κεντρικό πεζόδρομο, όπου αποκαταστήσαμε τουλάχιστον κάποιες βασικές πληγές και συνεχίζουμε. Έναν Δήμο που μετά τις φωνικές πλημμύρες, και θα ήθελα και σε αυτό το σημείο να απευθύνω τα συλληπιτήριά μου και τη συμπαράστασή μου στους οικείους των ανθρώπων που ταλαιπωρούνται, που έχασαν ανθρώπους στις φωνικές πλημμύρες στην Αγία Πελαγία, αλλά και στην υπόλοιπη χώρα αυτές τις μέρες. Και έναν Δήμο που μετά από τις φωνικές πλημμύρες καταφέρνει να έχει ένα σχεδιασμό πλέον έτοιμο που αφορά σε ένα ειδικό πελοδομικό σχέδιο που θα δώσει λύσεις με φράγματα ανάσχεσης, που θα δώσει λύσεις με μελέτες, που θα δώσει λύσεις με αντιπλημμυρικά έργα, τα οποία είναι προφανώς σε εξέλιξη. Έχουμε ήδη μπροστά μας το ειδικό πελοδομικό σχέδιο που αυτές τις μέρες ανατίθεται και σε λίγους μήνες θα έχουμε τις μελέτες για τα φράγματα ανάσχεσης και βεβαίως ένα σχεδιασμό, έναν Δήμο που κατάφερε να στοχεύσει πολύ ψηλά, κύριε Δασκαλάκη, για πρώτη φορά να έχει καταφέρει σε αυτά τα χρόνια, τα 3 χρόνια δύσκολα της πανδημίας, να συγκεντρώσει πάνω από 50 εκατομμύρια ευρώ σε χρηματοδοτήσεις, διπλασιάζοντας τον ετήσιο προϋπολογισμό του. Κύριε Δήμαρχε, το χαρακτηριστικό του Δήμου Μαλεβιζίου είναι ότι πέρα από τον αστικό ιστό, Γάζια Μουδάρα, υπάρχουν και οι περιοχές της ενδοχώρας. Θέλω να πάμε αρχικά στον αστικό ιστό. Θέματα καθημερινότητας, κυκλοφοριακό. Ο αστικός ιστός του Μαλεβιζίου είναι ένα κομμάτι και της πόλης του Ηρακλείου. Είναι στο πολεοδομικό συγκρότημα του Ηρακλείου. Ποιος είναι ο σχεδιασμός για την επόμενη πενταετία? Όλα, κύριε Δασκαλάκη, γίνονται με σχεδιασμό και με ένα ολοκληρωμένο ολιστικό σχέδιο, ένα πλάνο. Ξεκινήσαμε από το σχέδιο βιώσιμης αστικής κινητικότητας, δεν το κάναμε στην τύχη και πάνω σε αυτό βασίσαμε τις μεγάλες αναπλάσεις. Αυτός είναι ο σχεδιασμός. Με τις ήδη εγκεκριμένες χρηματοδοτήσεις που εξασφαλίσαμε για την Ελευθερίου Βενιζέλου, αλλά και για άλλες αναπλάσεις στην ευρύτερη περιοχή, αλλάζουμε ουσιαστικά την καθημερινότητα της περιοχής.
Ο κόσμος πολλές φορές λέει καθημερινότητα και εννοεί τα απλά τα καθημερινά. Τα απλά τα καθημερινά προφανώς και είναι προτεραιότητα και πρέπει να είναι μια από τις προτεραιότητες της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά αντιμετωπίζονται ριζικά όταν έχουμε εμβληματικές παρεμβάσεις όπως είναι οι αναπλάσεις αυτές που προανέφερα που ήδη ξεκινάνε. Σε λίγες μέρες από εβδομάδα θα έχουμε εργοτάξιο στην Ελευθερίου Βενιζέλου. Τι σημαίνει αυτό, κύριε Δασκαλάκη, γιατί λέω ότι λύνουμε θέματα καθημερινότητας? Αντιπλημμυρική προστασία. Άρα δεν θα έχουμε τα φαινόμενα αυτά σε σημεία συγκεκριμένα που κανείς δεν μπορεί να περάσει, ούτε πεζός, ούτε οδηγός αυτοκινήτου ή μηχανής, πολλές φορές με μεγάλη επικινδυνότητα. Έχουμε ατυχήματα σε αυτές τις περιοχές. Πεζή, δεν μπορεί να περπατήσει κανείς πεζός σε αυτή την περιοχή, είτε πρωί είτε βράδυ. Έχουμε σχολικές μονάδες που τα παιδιά δυσκολεύονται να πάνε στα σχολεία. Άρα έχουμε πεζοδρόμια πλέον. Θα έχουμε πεζοδρόμια, έχουμε ποδηλατόδρομους, έχουμε φωτισμό, κυκλικούς κόμβους. Αυτό και όλα είναι αυτά... μια παρέμβαση μόνο για το γάζι ή επεκτείνεται στην Αμουδάρα και σε άλλες παράκτιες περιοχές, όπως είναι παράδειγμα της Αγία Πελαγία? Αυτή είναι μια παρέμβαση που αφορά κυρίως το γάζι και την Αγία Μαρίνα. Mm-hmm. Είναι μια παρέμβαση που συμπληρώνει την κυκλοφοριακή μελέτη που έχουμε κάνει και για την Αμουδάρα και τώρα που μπορούμε πλέον που έχουμε εντάξει αυτές τις μελέτες σε χρηματοδοτήσεις, προφανώς η προτεραιότητά μας είναι να βρούμε χρηματοδότηση για την Αμουδάρα. Και λέω να βρούμε χρηματοδότηση γιατί, κύριε Δασκαλάκη, όσο καιρό δεν υπήρχε χρηματοδότηση για την Αμουδάρα, όχι γιατί δεν είχαμε προτεραιότητα την Αμουδάρα, αλλά γιατί δεν υπήρχε χρηματοδοτικό εργαλείο να εντάξουμε την Αμουδάρα. Mm-hmm. Εκτός σχεδίου, εκτός οικισμού. Άρα δεν έμπαινε ούτε στο Αντώνη Τρίτσης, ούτε στο Ταμείο Ανάκαμψης, ούτε σε κάποιο άλλο πρόγραμμα του Πράσινου Ταμείου ή του ΕΣΠΑ. Τώρα τι κάνουμε, κύριε Δασκαλάκη? Τελειώσαμε τη μελέτη της Αμουδάρας και του παραλιακού μετώπου, της εμβληματικής μελέτης του παραλιακού μετώπου, δηλαδή τη σύνδεση του Καράβολα ουσιαστικά με την Αμουδάρα και του κεντρικού δρόμου της Ανδρέα Παπανδρέου. Πώς? Με ένα πλάνο, με ένα σχέδιο, με συγκοινωνιακές μελέτες και με υδραυλικές μελέτες για να λύσουμε και εκεί τα προβλήματα καθημερινότητας ολιστικά. Πέρα όμως από αυτές τις παρεμβάσεις, που είναι μεγάλες παρεμβάσεις και σας είπα ότι αντιμετωπίζουμε ολιστικά τα προβλήματα αυτά, γίνονται και μικρότερες, που έχουν στόχο να βελτιώσουν την καθημερινότητα και τη συγκοινωνιακή, αλλά και την καθημερινότητα που έχει σχέση με το δίκτυο ίδρυψης και αποχέτευσης. Περιοχές που ήταν σε ομοιρία εδώ και 30 χρόνια, όπως είναι η Απολωνίας για παράδειγμα, όπως είναι η περιοχή του Αλμυρού, πλέον από Δευτέρα ξεκινάει στην Απολωνίας η σύνδεση με την αποχέτευση, η Βαγιά που ήταν ένα από τα κεντρικότερα σημεία της Αμουδάρας, συνδέθηκε τους πρώτους μήνες στο κεντρικό αποχετευτικό δίκαιο. Και το ίδιο συμβαίνει και με τα σχολεία βέβαια της περιοχής, που και αυτά 400 περίπου θα πρέπει να πω ότι σχεδόν όλα αναγεννήθηκαν, όλα έχουν μπει σε ενεργειακές αναβαθμίσεις, εκτός από αυτά που δεν ήταν τακτοποιημένα και δεν προλαβαίναμε να τα εντάξουμε στο ΕΣΠΑ. Και βεβαίως 400 νήπια, θα πρέπει να το πω αυτό, κύριε Δασκαλάκη, γιατί είναι μια μεγάλη επιτυχία αυτής της Δημοτικής Αρχής, στεγάζονται σε καινούργιες υποδομές. Θέλω να σας πω πολύ γρήγορα, επειδή καταλαβαίνετε ότι ο χρόνος στο Δελτίο είναι πολύ περιορισμένος, ποια είναι η σημαντικότερη παρέμβαση που προωθείτε για την ενδοχώρα του Μαλεβιζίου και ποια είναι η εικόνα που επικρατεί αυτή τη στιγμή στην Αγία Πελαγία, που δοκιμάστηκε με έναν απίστευτο τρόπο μέσα από καταστροφικές πλημμύρες που αναφερθήκατε και νωρίτερα? Η εικόνα στην Αγία Πελαγία είναι καλύτερη σίγουρα. Πρώτον, γιατί ολοκληρώθηκε μέσα σε χρόνο ρεκόρ ένα έργο ανάπλασης στον κεντρικό πεζόδρομο. Δεύτερον, γιατί τις επόμενες μέρες θα λειτουργήσει και ένα σύστημα που θα λύσει το θέμα των στάσιμων υδάτων στο ανοιχτό κομμάτι του καναλιού του αντιπλημμυρικού. Δεύτερον, γιατί έχουν ξεκινήσει κάποιες εργασίες ασφαλτοστρώσεων και τσιμεντοστρώσεων σε δρόμους της Αγίας Πελαγίας, της Λιγαριάς και της ευρύτερης περιοχής του ΜΑΔΕ. Τρίτον, γιατί έχει φροντίσει και η ΜΑΕΔΗ με κάποιες παρεμβάσεις, η μονομετοχική εταιρεία του Δήμου μας, να κάνει κάποιες παρεμβάσεις στην περιοχή. Τέταρτον, γιατί φροντίσαμε τώρα που είχαμε τα έσοδα, δεν το είπα τυχαία αυτό, κύριε Δασκαλάκη, αυτό το εξάμηνο που ήταν η πρώτη φορά που ο Δήμος είχε έσοδα στην αναθεώρηση του εξαμήνου, στον ισολογισμό του εξαμήνου, καταφέραμε να βάλουμε έναν ιδιώτη, Σαββατοκύριακα, να αποσυμφορήσει την υπηρεσία. Προσλάβαμε ανθρώπους επιπλέον στην καθαριότητα. Βοηθήσαμε τους εργαζόμενους μας να δουλέψουν το πενθήμερό τους και λιγότερα δρομολόγια Σαββατοκύριακο και άρα να ενισχύσουμε την καθαριότητα στις περιοχές αυτές κατά τη διάρκεια της καλοκαιρινής σεζόν. Δεν λέω ότι τα πράγματα είναι τέλεια, δεν παρουσιάζω μια ιδανική εικόνα, όμως παρουσιάζω βελτιωμένα την προσπάθειά μας, τη δουλειά μας να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερα τα πράγματα. Στην περιοχή, ας πούμε, του Κρουσόνα, σε περιοχές όπως την Τήλισσο. Δεν είπα για την ενδοχώρα, αλλά μπορώ να το απαντήσω ναι, τώρα. Θέλω να μου πείτε λίγο για την ενδοχώρα.
Για την ενδοχώρα, καταρχάς να πω ότι, ξέρετε, πέρα από τις μελέτες και τα έργα που έχουν ξεκινήσει ήδη, όπως είναι το τυροκομείο του Κρουσόνα στο Λιβάδι, όπως είναι η νέα πλατεία στον Κρουσόνα, του Αγίου Σπυρίδωνα, που είναι στα τελευταία στάδια ολοκλήρωσής της, όπως είναι οργανωμένες τσιμεντοστρώσεις, διαπλατήσεις δρόμων για να εξυπηρετούνται οι αγρότες, αλλά και οι κάτοικοι της περιοχής για την καθημερινότητά τους κυρίως και για την διευκόλυνση της αγροτικής παραγωγής. Ετοιμάζουμε, έχουμε εγκριθεί μάλλον, διεκδικήσαμε και βάλαμε και σε προτεραιότητα την έγκριση 2 εκατομμυρίων ευρώ για την αγροτική οδοπία σε όλο το Δήμο Μαλεπιζίου. Ετοιμάσαμε και υποβάλαμε μια εμβληματική μελέτη για τα μονοπάτια του Δήμου μας για να συνδέσουμε τον τουρισμό με την ενδοχώρα και τον πρωτογενή τομέα. Επίσης, έχουμε δημιουργήσει μελέτες και έχουν ξεκινήσει και έργα όπως είναι στο Φόδελε, στο Γήπεδο, στο Ελ Γκρέκο, στο Μουσείο, στις γωνιές, αλλαγή δικτύων. Σε όλη την ενδοχώρα εκτελούνται εργασίες και θα εκτελεστούν εργασίες το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα. Το πιο σημαντικό όμως που θέλω να πω είναι, κύριε Σκαλάκη, η πρότασή μας που θα τη δείτε γραμμένη και στο προεκλογικό μας φυλάδιο, της αξιοποίησης των εγκαταλελειμμένων κτηρίων, της αγοράς εγκαταλελειμμένων κτηρίων στους οικισμούς του Δήμου μας, πρώτον για να δώσουμε ζωή, δεύτερον για να βρούμε έναν τρόπο να γίνει ασφαλής ο οικισμός και τρίτον για να ζωντανέψουμε με μια τουριστική δραστηριότητα που θα αναπτύξουμε, ελπίζω, στο μέλλον. Θα μου δώσετε το χρόνο είτε σε αυτή ή σε κάποια άλλη να πούμε ακριβώς πώς το σχεδιάζουμε. Βεβαίως. Λοιπόν, θέλω ένα τελευταίο ερώτημα, γιατί ο χρόνος είναι περιορισμένος. Στην πενταετία που ακολουθεί, στα όρια του Δήμου σας θα αναπτυχθεί ένα τεράστιο εργοτάξιο. Ποιο είναι αυτό? Ο νέος κριτικός αυτοκινητόδρομος. Γνωρίζουμε ότι υπάρχουν κάποιες κόκκινες γραμμές από το Δήμο Μαλεβιζίου, τις έχετε θέσει πάρα πολλές φορές. Είστε σε εγρήγορση, είστε έτοιμος ως Δημοτική Αρχή να φέρετε αυτό το έργο στα μέτρα σας, έτσι ώστε να είναι πραγματικά λειτουργικό και για τον Δήμο Μαλεβιζίου? Είναι ένα έργο βεβαίως που αφορά ολόκληρη την Κρήτη. Κύριε Σκαλάκη, είμαστε πανέτοιμοι και αποδεδειγμένα πλέον έμπειροι και έχουμε τη δύναμη να διεκδικούμε το καλύτερο δυνατό για τον τόπο μας. Αυτό κάναμε στη χερσαία ζώνη των λινοπεραμάτων, αυτό κάναμε με τη διασύνδεση, αυτό διεκδικούμε για το κλείσιμο των λινοπεραμάτων, το οριστικό κλείσιμο του εργοστασίου στην πιο εμβληματική παραλία του τόπου μας, και να είστε σίγουροι ότι καταρχάς αναδείξαμε τα προβλήματα της νέας χάραξης στον τόπο μας. Το αναδείξαμε πάλι με σχέδιο, με συναντήσεις, με διαβούλευση, με συνεργασία με το ΤΕΤΑΚ, με εξωτερικούς μελετητές, με συνεργάτες. Και άρα και έτοιμοι και γνωρίζουμε το πρόβλημα και παρέμβαση έχουμε ήδη κάνει για αυτά τα ζητήματα. Και να είστε και σίγουροι ότι το επόμενο χρονικό διάστημα θα είναι σίγουρα πολύ παραγωγικό για αυτό το θέμα, που θα απασχολεί στα επόμενα χρόνια, μαζί με άλλα βέβαια, το Δήμο μας. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστώ θερμά που ήσασταν. Κύριε Δασκαλάκη, αν μου δίνετε δυνατότητα για ένα λεπτό, καταρχάς ένα λεπτό να σας ευχαριστήσω και να ζήσω συγγνώμη, αλλά θα ήθελα από το φιλόξενο κανάλι σας, που έχω την τιμή να είμαι σήμερα εδώ, να απευθύνω και μια πρόσκληση, μια πρόταση μάλλον, για να διεξάγουμε ένα δημόσιο διάλογο με τους συνυποψηφίους μας επικεφαλής των υπολείπων παρατάξεων στο Μαλεβίζι το επόμενο χρονικό διάστημα, για να συζητήσουμε, να δώσουμε δυνατότητα στους δημότες μας να καταλάβουν, να κρίνουν και να αξιολογήσουν ποια είναι η πρόταση που τους εκπροσωπεί καλύτερα για την επόμενη μέρα. Ο διάλογος είναι... Τα στούντιο της Κρήβη είναι πάντοτε ανοιχτά σε οποιοδήποτε διάλογο, σε οποιοδήποτε υποψήφιο και σε οποιοδήποτε δήμο. Άλλωστε αυτό θα συνεχιστεί και θα ακολουθήσει τις επόμενες ημέρες. Να είστε καλά.